Φανταστείτε αυτό. Κοιτάζετε τη μικρή σας αδερφή, στην οποία συνηθίζατε να τραγουδάτε νανουρίσματα και σας λέει ότι περιμένει από εσάς να πουλήσετε το σπίτι της Πόμερλο η μητέρα σας για να πληρώσετε για το γάμο της των 60.000 ευρώ. Αυτή ήταν η πραγματικότητά μου. Βρισκόμασταν σε ένα ακριβό εστιατόριο από αυτά με τα λινά τραπεζομάντιλα και το προσωπικό που καραδοκεί για να ξαναγεμίσει το νερό σας μετά από μία μόνο γουλιά. Απέναντί μου, η αδερφή μου, η Χλόη, σχεδόν έλαμπε. Είχε ακόμα εκείνη τη μικρή ρητίδα δίπλα στα μάτια της όταν χαμογελούσε, την ίδια που σκουντούσα απαλά όταν ήταν ήπιο. Ο αραβωνιαστικός της, ο Άρης, καθόταν δίπλα της, το χέρι του να σφίγγει το δικό της. Ένα γυαλιστερό, γεμάτο αυτοπεποίθηση χαμόγελο, κολλημένο στο πρόσωπό του. Και τότε η Χλόη το είπε. «Είναι απλώς ένα άδειο κτίριο, Σοφία. Μπορείς απλά να πουλήσεις το σπίτι της μαμάς». Εξτόμησε την ατάκα με την ίδια ανεμελιά, σαν να ζητούσε να δανειστεί ένα βιβλίο. Τα χέρια μου άρχισαν να τρέμουν, οπότε τα έκρυψα γρήγορα κάτω από το τραπέζι, στην ποδιά μου. Κοίταξα τη νεαρή γυναίκα που είχα βοηθήσει να μεγαλώσει, το κορίτσι που πάντα προστάτευα από κάθε κακό, και είδα μία εντελώς ξένη. Εκείνη τη μοναδική, συγκλονιστική στιγμή κατάλαβα ότι αυτό δεν ήταν ένα αίτημα, ήταν μια εισβολή. Και πολύ πριν ο σερβιτόρος μας προτείνει το μενού των επιδορπίων, είχα ήδη αποφασίσει πώς θα κέρδιζα τον πόλεμο που μόλις είχε κηρύξει. Πριν μπούμε σε όλες τις λεπτομέρειες, κάντε μου μια χάρη και πατήστε το κουμπί του like, εγγραφείτε στο κανάλι και πείτε μου στα σχόλια από πού μας παρακολουθείτε. Πριν η Χλόη θελήσει να ρευστοποιήσει τη μνήμη της μητέρας μας, ήταν απλώς η μικρή μου αδερφή. 10 χρόνια μικρότερη μου, ήταν το μωρό της οικογένειάς μας, αυτή που ένιωθα ένα ενστικτώδες καθήκον να προστατεύω. Ο πατέρας μας έφυγε όταν ήμουν 15 και η Χλόη μόλις 5. Η μαμά μας αναγκάστηκε να κάνει 2 δουλειές μόνο και μόνο για να μας συντηρήσει, πράγμα που σήμαινε ότι εγώ ανέλαβα το ρόλο του υποκατάστατου γονέα. Εγώ ήμουν αυτή που ετοίμαζε το μεσημεριανό της Χλόης, που της έπλεκα αδέξια τα μαλλιά κάθε πρωί, που εκτελούσε το νυχτερινό τελετουργικό του ελέγχου κάτω από το κρεβάτι της για τέρατα. Η ζωή μας δεν ήταν λαμπερή, αλλά ήταν δική μας. Είχαμε έναν δεσμό που είχε σφυριλατηθεί με μακαρόνια, με σάλτσα ντομάτας και ψιθυριστά μυστικά στο μικροσκοπικό υπνοδωμάτιο που μοιραζόμασταν. Πίστευα αληθινά ότι αυτός ο δεσμός ήταν ανίκητος. Δεν θα μπορούσα να είχα κάνει μεγαλύτερο λάθος. Η ασθένεια της μαμάς ήρθε σαν μια αργή ομίχλη. Ξεκίνησε ως μια βαθιά κόπωση που δεν μπορούσε να αποτινάξει. Μετά ήρθε ένας επίμονος πόνος στην πλάτη της, που καμία ξεκούραση δεν μπορούσε να απαλύνει. Εγώ ήμουν αυτή που τη συνόδευα στο ιατρείο, το χέρι μου να σφίγγει το δικό της όταν η λέξη καρκίνος αντίχησε σε εκείνο το μικρό, αποστηρωμένο εξεταστήριο. Ήμουνα 35 ετών τότε, παντρεμένη με τον σύζυγό μου τον Μάρκο για μερικά χρόνια και δούλευα σε μια σταθερή αλλά απαιτητική δουλειά ως ανώτερη αναλήτρια. Η Χλόη, στα 25 της, ζούσε μια ζωή που φαινόταν να έχει επιμεληθεί αποκλειστικά για την οθόνη ενός τηλεφώνου. Αποκαλούσε τον εαυτό της influencer, έναν όρο που δυσκολευόμουν να κατανοήσω. Από ό,τι μπορούσα να καταλάβω, περιλάμβανε την ανάρτηση καλλιτεχνικών φωτογραφιών από εξωτικούς καφέδες και επώνυμα ρούχα που ήταν αδύνατον να αντέξει οικονομικά. Όταν ήρθε η διάγνωση της μαμάς, ολόκληρος ο κόσμος μου συρρικνώθηκε στις διαστάσεις ενός δωματίου νοσοκομείου. Οι μέρες μου έγιναν ένα ηλικιώδες μοντάζ εταιρικών υπολογιστικών φύλων και ιατρικών διαγραμμάτων. Έγινα ειδικός στο πρόγραμμα των φαρμάκων της, έμαθα πώς να ξεπλένω το πόρτ της χημειοθεραπείας της χωρίς να ανατριχιάζω και έμαθα πώς να αποκρυπτογραφώ την κλινική ορολογία των γιατρών που μιλούσαν με ψυχρές στατιστικές. Τα μεσημεριανά μου διαλύματα τα περνούσα στο τηλέφωνο, παλεύοντας με ασφαλιστικούς πράκτορες για απορριφθήσεις απαιτήσεις και προεγκρίσεις.
Μόλις έφευγα από τη δουλειά, οδηγούσα κατευθείαν στο σπίτι της μαμάς, το σπίτι μας, για να της μαγειρέψω, να καθαρίσω, να κάνω οτιδήποτε μπορούσα για να την κάνω να νιώθει άνετα. Περισσότερες νύχτες από όσες μπορώ να μετρήσω, με έπαιρνε ο ύπνος στην παλιά, με φλωράλ μοτίβο πολυθρόνα δίπλα στο κρεβάτι της, μόνο και μόνο για να είμαι εκεί, αν με χρειαζόταν. Ο Μάρκος ήταν η άγκυρά μου σε όλα αυτά. Εμφανιζόταν στο νοσοκομείο με φαγητό από έξω, ξέροντας ότι είχα ξεχάσει να φάω. Με κρατούσε στην αγκαλιά του, ενώ έκλαιγα με λυγμούς από καθαρή σωματική και συναισθηματική εξάντληση. Και ποτέ δεν παραπονέθηκε ούτε μία φορά για το ότι η γυναίκα του είχε ουσιαστικά εξαφανιστεί από τη δική μας ζωή. Η Χλόη, ωστόσο, εξαφανίστηκε με έναν εντελώς διαφορετικό τρόπο. Έκανε εμφανίσεις στην αρχή. Εισέβαλε με ένα λαμπερό χαμόγελο και μια ανθοδέσμη από πανάκριβα λουλούδια και έμενε για ακριβώς 20 λεπτά. Έβγαζε μια γρήγορη σέλφι με τη μαμά, την ανέβαζε με μια λεζάντα όπως «Δίνουμε αυτή τη μάχη μαζί, μαμά πολεμίστρια πρώτα η οικογένεια» και μετά χανόταν. Ποτέ δεν έμενε αρκετά για να γίνει μάρτυρας της ζωφερής πραγματικότητας της ασθένειας. Ποτέ δεν είδε τη μαμά να είναι βίαια άρρωστη μετά από μια θεραπεία. Ποτέ δεν την είδε να κλαίει από απογοήτευση όταν τα χέρια της ήταν πολύ αδύναμα για να κρατήσουν ένα πυρούνι. Ποτέ δεν χρειάστηκε να αλλάξει λερωμένα σεντόνια ή να αντιμετωπίσει το βουνό της ψυχοφθόρας γραφειοκρατίας. Προσπάθησα να την εμπλέξω περισσότερο. Θυμάμαι έντονα ένα απόγευμα Τρίτης, η νοσοκόμα της μαμάς στο σπίτι με κάλεσε σε πανικό. Ο πυρετός της ανέβαινε και έπρεπε να πάει αμέσως στα επίγοντα. Ήμουνα στη μέση μιας κρίσιμης παρουσίασης στο διοικητικό μας συμβούλιο, από την οποία δεν μπορούσα απολύτως να φύγω. Τα χέρια μου έτρεμαν καθώς καλούσα τη Χλόη, η φωνή μου σφιγμένη από το άγχος. «Χλόη, σε χρειάζομαι να πας στη μαμά στα επίγοντα. Ο πυρετός της είναι πάνω από 39». Υπήρξε μια μεγάλη παύση. Μπορούσα να ακούσω τον διακριτό ήχο από τσουγκρίσματα ποτηριών και γέλια στο παρασκήνιο. «Θεέ μου, Σοφία, θα το έκανα οπωσδήποτε», είπε, η φωνή της διαποτισμένη με ένα λεπτό στρώμα συμπάθειας. «Αλλά είμαι σε αυτό το τεράστιο event συνεργασίας για μια νέα μάρκα καλλυντικών. Είναι, ξέρεις, μια τεράστια ευκαιρία για το κανάλι μου. Δεν μπορείς να πας εσύ». «Δεν μπορώ», είπα, η φωνή μου επίπεδη από την ήττα. «Είμαι στη δουλειά». «Λοιπόν, δεν μπορείς απλά να φύγεις. Το δικό μου είναι, ξέρεις, μια μοναδική επαγγελματική κίνηση ζωής». Έκλεισα το τηλέφωνο. Σηκώθηκα, βγήκα από τη δική μου παρουσίαση, ψιθύρισα μια βιαστική συγγνώμη στο σαστισμένο αφεντικό μου και έτρεξα στο σπίτι της μαμάς. Πέρασα τις επόμενες 8 ώρες σε ένα παγωμένο, υπερπλήρες τμήμα επιγόντων περιστατικών, κρατώντας το χέρι της μητέρας μου και προσπαθώντας να ρίξω τον πυρετό της με τη θερμότητα του σώματός μου. Την επόμενη μέρα, η Χλόη ανέβασε μία φωτογραφία του εαυτού της, κρατώντας ένα μικροσκοπικό αστραφτερό βαζάκι με σκιά ματιών. Η λεζάντα έγραφε «Τόσο ευλογημένη που περιτριγυρίζομαι από τόσο εμπνευσμένους δημιουργούς, δουλειά πραγματοποιώντας όνειρα». Κοίταξα τη φωτογραφία, το άψογο, ανέμελο χαμογελό της και ένιωσα έναν κρύο, πυκνό κόμπο να σχηματίζεται στο στομάχι μου. Αυτή έγινε η άρρητη ρουτίνα μας. Εγώ διαχειριζόμουν την άσχημη, αγωνιώδη πραγματικότητα της παρακμής της μητέρας μας. Η Χλόη διαχειριζόταν τη φιλτραρισμένη, εμπορευματοποιημένη εκδοχή της. Ήταν διαρκώς απασχολημένη. Είχε ένα retreat yoga που δεν μπορούσε να χάσει, μία απόδραση Σαββατοκύριακου με τον Άρη, μία συνεδρία δημιουργίας περιεχομένου που ήταν αδύνατο να επαναπρογραμματιστεί. Οι συγγνώμες της εκφέρονταν πάντα με έναν τόνο εξασκημένης λύπης που έμοιαζε περισσότερο με σενάριο παρά με γνήσιο συναίσθημα. Η μαμά τα έβλεπε όλα. Ποτέ δεν είπε τίποτα ρητά, αλλά έβλεπα την κατανόηση στα κουρασμένα της μάτια. Ένα βράδυ,
Τη βοηθούσα με ένα παζλ στο κομοδίνο της. Ήταν τόσο εύθραυστη. Το δέρμα της σαν περγαμηνή. Γύρισε προς το μέρος μου, τα μάτια της διαυγή και βαριά από θλίψη. «Είσαι τόσο καλή κόρη, Σοφία», ψιθύρισε, η φωνή της μια στεγνή βραχνάδα. «Πάντα σε σένα μπορούσα να βασιστώ. Δεν ξέρω τι θα έκανα χωρίς εσένα». «Έχεις και εμάς τις δύο, μαμά», είπα, προσπαθώντας να κρατήσω τη φωνή μου σταθερή. Απλώς μου έσφιξε αδύναμα το χέρι και κοίταξε μακριά προς το παράθυρο. Σε εκείνη την ήσυχη χειρονομία ήξερα ότι καταλάβαινε πλήρως. Ήξερε ποιος ήταν πραγματικά εκεί και ποιος όχι. Όταν έφυγε ήταν ήσυχα. Ήμουν ακριβώς εκεί, κρατώντας το χέρι της, όπως ακριβώς έκανα τα τελευταία 2 χρόνια. Η Χλόη εμφανίστηκε 1 ώρα αργότερα, τα μάτια της βολικά κοκκινισμένα, αλλά η μάσκαρά της απόλυτα άθικτη. Έκλαψε, φυσικά. Έδωσε μια όμορφη παράσταση θλίψης για τους συγγενείς που ήρθαν να προσφέρουν τα συλληπιτήριά τους. Η διαθήκη διαβάστηκε την επόμενη εβδομάδα. Ήταν απλή. Η μαμά δεν είχε συγκεντρώσει μεγάλη περιουσία. Υπήρχε μια μικρή ασφάλεια ζωής, την οποία είχε μοιράσει εξίσου ανάμεσά μας. Και μετά υπήρχε το σπίτι, η ταπεινή μονοκατοικία, με τα 2 υπνοδωμάτια στην οποία μεγαλώσαμε. Ένα μέρος γεμάτο με το άρωμά της, τις αναμνήσεις της, την αγάπη της. Το άφησε εξ ολοκλήρου σε μένα. Όταν ο δικηγόρος διάβασε τη ρήτρα από τη Διαθήκη δυνατά, έμοιαζε λιγότερο με δώρο και περισσότερο με ιερό καθήκον. Στην κόρη μου Σοφία, που έκανε αυτό το σπίτι ένα σπιτικό για μένα στα τελευταία μου χρόνια, ήθε να βρίσκει πάντα γαλήνη μέσα στους τοίχους του. Ήμουν τόσο αφελής. Νόμιζα ότι αυτή η κοινή τραγωδία θα μπορούσε επιτέλους να μας φέρει πιο κοντά, ότι θα ξαναζωντάνευε τον δεσμό που κάποτε μοιραζόμασταν. Απέτυχα να συνειδητοποιήσω ότι η Χλόη δεν πενθούσε τη μητέρα που είχαμε χάσει. Υπολόγιζε την αξία του περιουσιακού στοιχείου που μόλις είχα αποκτήσει. Εκείνο το σπίτι ήταν το μόνο απτό κομμάτι της μαμάς που μου είχε απομείνει, μία φυσική άγκυρα για τις αναμνήσεις μου. Για τη Χλόη ήταν απλώς ένας αριθμός με ένα σύμβολο του ευρώ μπροστά του. Ήταν ακριβώς 2 εβδομάδες μετά την κηδεία. 2 εβδομάδες που ξυπνούσα και έπρεπε να θυμάμαι για ένα βάναυσο κλάσμα του δευτερολέπτου ότι η μαμά είχε φύγει. 2 εβδομάδες που περνούσα έξω από το άδειο δωμάτιό της και ένιωθα την απώλεια σαν σωματικό χτύπημα. Η θλίψη ήταν μία πυκνή βαριά κουβέρτα που δεν φαινόταν να μπορώ να πετάξω από πάνω μου. Μόλις άρχιζα να ξαναβρίσκω τα πατήματά μου, να μαθαίνω πώς να υπάρχω σε αυτόν τον νέο σιωπηλό κόσμο, όταν το τηλέφωνο μου χτύπησε. Ήταν η Χλόη. Η φωνή της ήταν φωτεινή, σχεδόν ενοχλητικά χαρούμενη. «Γεια σου, Σοφία, πώς τα πας?» Η ερώτηση ήταν κούφια, μια κοινοτοπία από ευχετήρια κάρτα. «Είμαι καλά, Χλόη, 1 μέρα τη φορά». «Το ξέρω, ήταν τόσο δύσκολο», είπε, ο τόνος της ανάλαφρος και αποστασιοποιημένος. «Άκου, σκεφτόμουν, πρέπει να βγούμε. Ας φάμε μεσημεριανό αυτή την εβδομάδα. Μόνο εμείς. Θα σου κάνει καλό να βγεις από το σπίτι». Ένα μέρος μου έγινε αμέσως καχύποπτο. Δεν είχαμε φάει μεσημεριανό, μόνο οι 2 μας, εδώ και χρόνια. Αλλά ένα άλλο μέρος, η μεγαλύτερη αδερφή που ποτέ δεν εγκαταλείπει την ελπίδα, ένιωσε μια μικρή σπίθα αισιοδοξίας. Ίσως ήθελε να επανασυνδεθούμε. Ίσως ήταν επιτέλους έτοιμη να μοιραστεί το βάρος της θλίψης μας. «Εντάξει», είπα αργά. «Αυτό ακούγεται ωραίο». Συναντηθήκαμε σε εκείνο το ακριβό εστιατόριο από την αρχή της ιστορίας μου. Αυτό με τους αστραφτερούς πολυελαίους και τις τιμές που έκαναν το στομάχι μου να σφίγγεται. Η Χλόη το είχε επιλέξει φυσικά. Έφτασε μοιάζοντας σαν να είχε μόλις κατέβει από πασαρέλα, φορώντας ένα μεταξωτό φόρεμα που πιθανότατα κόστιζε περισσότερο από τη μηνιαία δόση του αυτοκινήτου μου. Ένιωσα άχαρη και φθαρμένη με το απλό μαύρο πουλόβερ μου. Η ψιλοκουβέντα ήταν οδυνηρά επιτηδευμένη. Ρώτησε για τη δουλειά μου με έναν αφηρημένο αέρα που καθιστούσε προφανές
ότι δεν άκουγε την απάντησή μου. Προσπάθησα να αναφέρω τη μαμά, να μοιραστώ μία ανάμνησή της που γελούσε στον κήπο, αλλά η Χλόη άλλαξε επιδέξια τη συζήτηση. «Α, αυτό μου θυμίζει. Ο Άρης και εγώ βρήκαμε επιτέλους το μέρος των ονείρων μας για τον γάμο», ανακοίνωσε, τα μάτια της να φωτίζονται από γνήσιο ενθουσιασμό. Έβγαλε το τηλέφωνό της για να μου δείξει φωτογραφίες από ένα απέραντο κτήμα στην εξοχή με περιποιημένους κήπους και μία μεγάλη αίθουσα χορού. «Είναι πανέμορφο», παραδέχτηκα. «Είναι τέλειο, σωστά», αναστέναξε ονειροπόλα. «Είναι όλα όσα ήθελα ποτέ. Υπάρχει μόνο ένα μικρό εμπόδιο». «Ποιο είναι αυτό?» ρώτησα πίνοντας μια γουλιά από το νερό μου. Άφησε το τηλέφωνο της κάτω και με κοίταξε, η έκφρασή της να αλλάζει σε μια εξασκημένη σοβαρότητας. «Είναι ακριβό, δηλαδή πολύ ακριβό. Μόνο η προκαταβολή είναι 60.000 ευρώ. Παραλίγο να πνιγώ με το νερό μου. 60.000, Χλόη, αυτό είναι ένα τεράστιο ποσό». «Το ξέρω», είπε η φωνή της να πέφτει σε έναν συνωμοτικό ψίθυρο. «Αλλά είναι μια επένδυση στο μέλλον μας, στην ευτυχία μας». Έκανε μια παύση, πήρε μια ντελικάτη γουλιά από το παγωμένο της τσάι και μετά με κοίταξε κατευθείαν στα μάτια. Αλλά μετά συνειδητοποίησα κάτι. Υπάρχει μια απλή λύση. Περίμενα ένα αίσθημα βύθισης να μεγαλώνει στο στομάχι μου. Ένας κρύος τρόμος άρχισε να σκαρφαλώνει στη σπονδυλική μου στήλη. «Μπορείς απλά να πουλήσεις το σπίτι της μαμάς», είπε. Οι λέξεις κρέμονταν στον αέρα ανάμεσά μας, άσχημες και κοφτερές. Ο κρότος των μαχαιροπύρουνων από το διπλανό τραπέζι φαινόταν να σβήνει σε έναν υπόκοφο βόμβο. Το μόνο που μπορούσα να ακούσω ήταν ένα υψηλής συχνότητας κουδούνισμα στα αυτιά μου. Την κοίταξα επίμονα, ψάχνοντας απεγνωσμένα το κοριτσάκι που συνήθιζε να αποκοιμιέται με το κεφάλι της στην ποδιά μου. Δεν μπορούσα να τη βρω. Το μόνο που έβλεπα ήταν μια ξένη που φορούσε το πρόσωπο της αδερφής μου. «Τι?» ψιθύρισα. «Το σπίτι», επανέλαβε, λίγο πιο δυνατά αυτή τη φορά, σαν να ήμουν αργόστροφη. «Είναι απλώς ένα άδειο κτίριο, Σοφία. Είναι νεκρό βάρος. Εσύ και ο Μάρκος έχετε το δικό σας σπίτι. Αν το πουλήσεις, μπορούμε να μοιραστούμε τα έσοδα. Εσύ παίρνεις ένα μερίδιο, εγώ παίρνω ένα μερίδιο. Είναι το μόνο δίκιο. Το δικό μου μερίδιο θα ήταν υπεραρκετό για να καλύψει το γάμο». Ένιωσα σαν να με είχαν χτυπήσει σωματικά. «Δίκαιο», κατάφερα τελικά να πω, η φωνή μου τρεμάμενη. «Χλόη, η μαμά μου άφησε το σπίτι. Ήταν το σπίτι της. Είναι ό,τι μου έχει απομείνει από εκείνη». Ακριβώς τότε έφτασε ο Άρης, ισχυριζόμενος ότι πάρκαρε το αυτοκίνητο. Γλίστρισε στον καναπέ δίπλα στη Χλόη και τη φίλησε στο μάγουλο, το βλέμμα του καρφωμένο πάνω μου. Είχε ακούσει τα πάντα ολοφάνερα. «Γεια σου, Σοφία», είπε, το χαμόγελό του να μην φτάνει στα μάτια του. «Η Χλόη σε ενημέρωνε για την υπέροχη ιδέα μας». «Δεν είναι υπέροχη ιδέα, Άρη», είπα, η φωνή μου να τρέμει από ένα μείγμα θλίψης και οργής. «Δεν πρόκειται να πουλήσω το σπίτι της μαμάς». Έσκυψε μπροστά, ο τόνος του να στάζει συγκατάβαση. «Κοίτα, Σοφία, πρέπει να το δεις λογικά, όχι τόσο συναισθηματικά. Αυτή η παλιά μονοκατοικία είναι ένας κουβάς χωρίς πάτο. Ο Ενφία, η συντήρηση, είναι παθητικό. Η πώληση είναι η έξυπνη κίνηση. Εκτός αυτού, θα συνέβαλες στην οικογενειακή ευτυχία. Η μητέρα σου θα ήθελε η Χλόη να έχει τον γάμο των ονείρων της». Χρησιμοποίησε τη μνήμη της μητέρας μας εναντίον μου. Η απόλυτη θρασίτητα αυτού με άφησε άναυδη. «Δεν έχεις κανένα δικαίωμα να μου λες τι θα ήθελε η μητέρα μου», είπα, η φωνή μου χαμηλή και ψυχρή. Το πρόσωπο της Χλόης σκλήρινε. Η γλυκιά, λαμπερή μέλουσα νύφη είχε εξαφανιστεί, αντικατασταθεί από ένα γκρινιάρικο, πεισματάρικο παιδί. «Γιατί είσαι τόσο εγωίστρια. Είμαι η αδερφή σου. Δεν θέλεις να είμαι ευτυχισμένη». Η ευτυχία μου δεν θα έπρεπε να εξαρτάται από την πώληση των αναμνήσεων της μητέρας μας στον πλειοδότη. Αντέκρουσα.
δεν είναι μόνο αναμνήσεις, είναι περιουσιακό στοιχείο. Ξέσπασε η φωνή της να υψώνεται. Μερικοί πελάτες, σε κοντινά τραπέζια, έριξαν μία ματιά προς το μέρος μας. Ένα περιουσιακό στοιχείο που πήρες εσύ κι εγώ όχι. Ήμουν κι εγώ κόρη της. Δικαιούμαι το μερίδιό μου, το μερίδιό σου. Την κοίταξα επίμονα, η καρδιά μου να ραγίζει με κάθε λέξη που εξτόμιζε. Πού ήταν το μερίδιό σου στη φροντίδα, Χλόη? Πού ήταν το μερίδιό σου στις άγρυπνες νύχτες, στις διαδρομές στο νοσοκομείο, στα ραντεβού για χημειοθεραπεία? Πού ήσουν όταν η μαμά πέθαινε? Δάκρυα γέμισαν τα μάτια της, αλλά ήταν δάκρυα οργής, όχι λύπης. Αυτό δεν είναι δίκαιο. Ξέρεις ότι ήμουν απασχολημένη χτίζοντας την καριέρα μου. Ήσουν απασχολημένη βγάζοντας φωτογραφίες σε μπραντς, είπα, οι λέξεις να έχουν γεύσει οξέως. Καθίσαμε σε μια πυκνή, αποπνικτική σιωπή. Κοίταξα από το οργισμένο πρόσωπο της αδερφής μου στο αυτάρεσκο πρόσωπο του αραβωνιαστικού της. Αυτή δεν ήταν οικογένεια. Ήταν πτωματοφάγοι που προσπαθούσαν να εκμεταλλευτούν τη θλίψη μου για το δικό τους προσωπικό όφελος. Η προδοσία ήταν τόσο απόλυτη, τόσο βαθιά, που με άφησε να νιώθω κενή. Τοποθέτησα τη χαρτοπετσέτα μου στο τραπέζι, τα χέρια μου ακόμα να τρέμουν. «Πρέπει να φύγω», είπα, σπρώχνοντας την καρέκλα μου προς τα πίσω. «Σοφία, μην τολμήσεις να φύγεις από αυτό», προειδοποίησε η Χλόη, η φωνή της κοφτή. «Δεν υπάρχει τίποτα από το οποίο να φύγω», είπα, κοιτάζοντας την από ψηλά. «Η απάντηση είναι όχι και θα είναι πάντα όχι». Βγήκα από το εστιατόριο, αφήνοντάς τους να κάθονται εκεί, ανάμεσα στο τρεμάμενο φως των κεριών και τους ήσυχους ψιθύρους. Ο δροσερός απογευματινός αέρας χτύπησε το πρόσωπό μου, αλλά μόλις που τον κατέγραψα, ένιωθα εντελώς μουδιασμένη μόλις είχα χάσει τη μητέρα μου. Τώρα ήξερα ότι είχα χάσει και την αδερφή μου. Η διαδρομή της επιστροφής στο σπίτι της μαμάς, το σπίτι μου, ήταν εντελώς θολή. Δεν θυμάμαι τα φανάρια ή τις στροφές που έκανα. Το μόνο που μπορούσα να δω ήταν το πρόσωπο της Χλόης, παραμορφωμένο από την απληστία. Το μόνο που μπορούσα να ακούσω ήταν η απαλή, χειριστική φωνή του Άρη, να μου λέει τι θα ήθελε η ίδια μου η μητέρα. Μέχρι τη στιγμή που ξεκλείδωσα την εξώπορτα, το μούδιασμά μου είχε δώσει τη θέση του σε έναν βαθύ παλόμενο πόνο. Μπήκα μέσα και η οικία μυρωδιά της λεβάντας και των παλιών χαρτόδετων βιβλίων με αγκάλιασε. Η σιωπή ήταν απόλυτη. Όταν η μαμά ζούσε, ακόμα και στα χειρότερά της, το σπίτι είχε έναν παλμό. Τον χαμηλό βόμβο της τηλεόρασης, τον ήχο της απαλής της αναπνοής. Τώρα η σιωπή ήταν μια απτή παρουσία, ένα βαρύ φορτίο που γέμιζε κάθε δωμάτιο. Άφησα τα κλειδιά μου να πέσουν στο μικρό ξύλινο τραπέζι στην είσοδο, ο κρότος να αντυχεί στον άδειο διάδρομο. Πήγα στο σαλόνι και κατέρευσα στην αγαπημένη πολυθρόνα της μαμάς, αυτή με το φθαρμένο φλωράλ μοτίβο, όπου το ύφασμα ήταν λεπτό στα μπράτσα. Πέρασα το χέρι μου πάνω από το ύφασμα, ευχόμενη απεγνωσμένα να καθόταν εκεί μαζί μου, να μου έλεγε ότι όλα θα πάνε καλά. Αλλά είχε φύγει και το άτομο που υποτίθεται ότι ήταν η οικογένειά μου, η αδερφή μου, μόλις είχε προσπαθήσει να βάλει μια τιμή στη μνήμη της. Για πολλή ώρα απλώς καθόμουν εκεί, κοιτάζοντας την κενή οθόνη της τηλεόρασης. Σκέφτηκα όλες τις θυσίες που είχα κάνει. Τις προαγωγές που είχα αρνηθεί στη δουλειά επειδή δεν μπορούσα να δεσμευτώ για τις επιπλέον ώρες. Τις διακοπές που ο Μάρκος και εγώ είχαμε αναβάλει επαόριστον. Τις αμέτρητες νύχτες ύπνου που είχα χάσει, άρρωστη από την ανησυχία για τη μαμά. Τα είχα κάνει όλα χωρίς δεύτερη σκέψη, γιατί αυτό κάνεις για την οικογένεια. Παρουσιάζεσαι, κάνεις τα δύσκολα. Ποτέ δεν κράτησα λογαριασμό, ποτέ δεν περίμενα ανταμοιβή. Το σπίτι δεν ήταν μια πληρωμή για τις υπηρεσίες μου. Ήταν μια κληρονομιά, ένα καταφύγιο. Και η Χλόη το έβλεπε ως τίποτα περισσότερο από έναν τραπεζικό λογαριασμό, από τον οποίο ένιωθε ότι δικαιούται να κάνει ανάληψη. Αργά,
Σηκώθηκα και άρχισα να περιφέρομαι στο σπίτι, τα δάχτυλά μου να χαϊδεύουν οικία αντικείμενα. Άγγιξα το σπασμένο χείλος της μπισκοτιέρας στον πάγκο της κουζίνας, θυμούμενη τη γεύση των μπισκότων σοκολάτας της μαμάς. Πήγα στο υπνοδωμάτιό της και άνοιξα την ντουλάπα. Τα ρούχα της κρέμονταν ακόμα εκεί, μυρίζοντας αμυδρά το άρωμά της. Έβγαλα την αγαπημένη της μπλε ζακέτα και έθαψα το πρόσωπό μου σε αυτήν, εισπνέοντας τα τελευταία ίχνη της. Τα δάκρυα που προσπαθούσα να κρατήσω επιτέλους ξέσπασαν. Δεν ήταν μόνο για τη μαμά. Αυτή η θλίψη ήταν ένας οικείος, υπόκοφος πόνος, ένας σταθερός σύντροφος. Αυτό ήταν ένα νέο είδος πόνου, κοφτερό και βίαιο. Ήταν η θλίψη της προδοσίας. Έκλαψα για την αδερφή που νόμιζα ότι είχα, αυτή που μου κρατούσε το χέρι στην κηδεία του μπαμπά, αυτή που της έμαθα πώς να κάνει ποδήλατο. Πού πήγε? Πότε έγινε αυτό το ψυχρό, υπολογιστικό άτομο που εκτιμούσε ένα μέρος για γάμο περισσότερο από ολόκληρη την κοινή μας ιστορία? Τα πόδια μου με οδήγησαν στο κάσωμα της πόρτας που χώριζε την κουζίνα από το σαλόνι. Εκεί, χαραγμένη με ξεθοριασμένο μολύβι, υπήρχε μια ιστορία των παιδικών μας χρόνων, μια σειρά από γραμμές και ημερομηνίες που σημάδευαν την ανάπτυξή μας. Σοφία, 10 ετών. Χλόη, 5 ετών. Σοφία, 12 ετών. Χλόη, 7 ετών. Το δάχτυλό μου ακολούθησε το υψηλότερο σημάδι για τη Χλόη, αυτό που η μαμά είχε κάνει λίγο πριν φύγει για το πανεπιστήμιο. Θυμήθηκα εκείνη τη μέρα πόσο ενθουσιασμένη ήταν η Χλόη, πόσο γεμάτη όνειρα, ήμουν τόσο περήφανη για αυτήν. Ακούμπησα το μέτωπό μου στο ψυχρό ξύλο του κασώματος και ένα νέο κύμα λυγμών ταρακούνησε το σώμα μου. Έκλαψα για εκείνο το κοριτσάκι. Έκλαψα για τον δεσμό που τώρα συνειδητοποιούσα ότι είχε σπάσει εδώ και πολύ καιρό. Απλώς ήμουν πολύ απασχολημένη, πολύ απορροφημένη από τη φροντίδα για να το παρατηρήσω. Ο εγωισμός της δεν ήταν μία πρόσφατη εξέλιξη. Μεγάλωνε για χρόνια, ποτισμένος από τις θυσίες μου και την προθυμία μου να είμαι πάντα η υπεύθυνη. Εγώ ήμουν αυτή που έδινε και εκείνη ήταν αυτή που έπαιρνε. Ήταν μία δυναμική που είχαμε τελειοποιήσει για δεκαετίες. Καθώς στεκόμουν εκεί, κλαίγοντας στο σιωπηλό σπίτι, κάτι μέσα μου άλλαξε. Η καταιγίδα της θλίψης άρχισε να υποχωρεί και στη θέση της μια ήσυχη ψυχρή διάβγεια εγκαταστάθηκε. Τα δάκρυα σταμάτησαν. Σκούπισα τα μάτια μου με το πίσω μέρος του χεριού μου και πήρα μια βαθιά σταθεροποιητική ανάσα. Κοίταξα τα σημάδια από μολύβι στον τοίχο για τελευταία φορά. Όχι ως σύμβολο ενός δεσμού που χάθηκε, αλλά ως καταγραφή ενός παρελθόντος που είχε τελειώσει. Δεν θα την άφηνα να καταστρέψει αυτό το τελευταίο κομμάτι της μητέρας μας. Δεν θα την άφηνα εκείνη και τον Άρη να ισοπεδώσουν τη μνήμη της μητέρας μου για τον τέλειο γάμο τους στο Instagram. Είχα περάσει χρόνια βάζοντας τις ανάγκες της Χλόης, την άνεση της Χλόης, την ευτυχία της Χλόης πριν από τις δικές μου. Την είχα κακομάθει, την είχα προστατεύσει από τις συνέπειες του ίδιου της του εγωισμού, όλα στο όνομα της οικογένειας. Όχι πια. Στη μυρωμένη με λεβάντα σιωπή του σαλονιού της μητέρας μου πήρα μια απόφαση. Δεν ήταν δυνατή ή δραματική. Ήταν μια ήσυχη, εσωτερική υπόσχεση στον εαυτό μου και στη μνήμη της μητέρας μου. Θα σταματούσα να είμαι αυτή που δίνει. Θα σταματούσα να είμαι το χαλάκι. Θα σταματούσα να βάζω φωτιά στον εαυτό μου για να κρατήσω την αδερφή μου ζεστή. Την επόμενη φορά που η Χλόη θα ερχόταν εναντίον μου, θα ήμουν έτοιμη. Δεν ήξερα πώς και δεν ήξερα πότε, αλλά ήξερα με απόλυτη βεβαιότητα ότι είχα τελειώσει με το να είμαι το θύμα. Η ήσυχη, αυτοθυσιαστική μου ζωή είχε τελειώσει. Ήταν καιρός να παλέψω για την ηρεμία μου. Ακολούθησε μια εβδομάδα τεταμένης, βαριάς σιωπής μετά το καταστροφικό μας γεύμα. Η Χλόη έστειλε μερικά σύντομα, κοφτά μηνύματα που κυμαίνονταν μεταξύ παθητικής επιθετικότητας και προσποιητής ανησυχίας. «Ελπίζω να νιώθεις καλύτερα. Ακόμα σκέφτομαι τι είναι δίκαιο. Η μαμά θα ήθελε να είμαστε ευτυχισμένες».
Τα διέγραψα όλα χωρίς να απαντήσω. Κάθε μήνυμα έμοιαζε με ένα μικρό, αιχμηρό κομμάτι γυαλί στο πάτωμα, μία υπενθύμηση της πληγής που είχε προκαλέσει. Ο Μάρκος ήταν έξαλλος για λογαριασμό μου. Όταν του είπα τι είχε συμβεί, το πρόσωπό του σφίχτηκε με έναν θυμό που σπάνια έδειχνε. «Το ήξερα», είπε κουνώντας το κεφάλι του. «Ήξερα ότι ήθελε μόνο ένα πράγμα. Σοφία, έχεις τελειώσει μαζί της. Δεν της χρωστάς απολύτως τίποτα». Είχε δίκιο φυσικά. Ήταν ο προστάτης μου, η φωνή της λογικής μου. Έβλεπε τη χειραγώγηση της Χλόης με μια διάβγεια που εγώ, τυφλωμένη από χρόνια αδελφικού καθήκοντος, μόλις άρχιζα να βρίσκω. Τότε, ένα βράδυ Τρίτης, το τηλέφωνο μου χτύπησε, αναβοσβήνοντας το όνομα της Χλόης. Το πρώτο μου ένστικτο ήταν να το αγνοήσω, αλλά κάτι με έκανε να απαντήσω. Περιέργεια ίσως. Ίσως η ήσυχη αποφασιστικότητα που σκλήραινε μέσα μου όλη την εβδομάδα. «Παρακαλώ, Χλόη», είπα, η φωνή μου ομοιόμορφη και ήρεμη. Η φωνή της, όταν ήρθε, ήταν ένα σοκ. Έσταζε από μια ζαχαρένια γλυκύτητα που ήταν εντελώς αντίθετη με την οργή που είχε δείξει στο εστιατόριο. Ήταν η φωνή που χρησιμοποιούσε όταν ήθελε κάτι. «Σοφία, χαίρομαι τόσο πολύ που απάντησες», είπε και λαϊδιστά. «Άκου, σκεφτόμουν τόσο πολύ και νιώθω απλά απέσια για το πώς αφήσαμε τα πράγματα. Ήμουν τόσο αγχωμένη για τον γάμο και πενθούσα και απλά είπα πράγματα που δεν εννοούσα. Ήμουν ένα τέρας». Παρέμεινα σιωπηλή, αφήνοντας τα λόγια της να κρέμονται στον αέρα. Δεν την πίστεψα ούτε για ένα δευτερόλεπτο. Αυτή ήταν μια παράσταση. «Ήμουν εντελώς εκτός ορίων που ανέφερα το σπίτι έτσι», συνέχισε, η φωνή της γεμάτη κατασκευασμένο συναίσθημα. «Ήταν εγωιστικό, λυπάμαι τόσο πολύ. Μπορείς σε παρακαλώ να με συγχωρέσεις?» «Εντάξει, Χλόη», είπα απλά. Δεν είπα ότι τη συγχωρούσα. Δεν είπα ότι δεν τη συγχωρούσα. Δεν της έδωσα τίποτα για να δουλέψει. «Α, ωραία», αναστέναξε με ανακούφιση λίγο πολύ γρήγορα. «Ήλπιζα ότι θα καταλάβαινες και για να αποδείξω πόσο λυπάμαι θέλω να σε βγάλω για φαγητό. Κερνάω εγώ, χωρίς αραβωνιαστικούς, χωρίς συζητήσεις για γάμο. Μόνο εμείς τα κορίτσια, όπως παλιά, μπορούμε να επανασυνδεθούμε. Σε παρακαλώ, Σοφία, θα σήμαινε τα πάντα για μένα». Τα εσωτερικά μου καμπανάκια κινδύνου ούρλιαζαν. «Μόνο εμείς τα κορίτσια». Όπως παλιά. Ήταν όλα ένα προσεκτικά κατασκευασμένο ψέμα, σχεδιασμένο για να κατεβάσει τις άμυνές μου. Αλλά ο νέος μου εαυτός, ο εαυτός που είχε σφυριλατηθεί σε εκείνη τη σιωπηλή νύχτα της θλίψης, δεν ξεγελιόταν τόσο εύκολα. «Πότε και πού?» ρώτησα, η φωνή μου να μην προδίδει τίποτα. Ανέφερε ένα steakhouse στο κέντρο για την επόμενη Παρασκευή. Ήταν ένα ακριβό, με σκούρο ξύλο μαγαζί που σύχναζαν πολιτικοί και εταιρικοί δικηγόροι. Μια περίεργη επιλογή για ένα αδελφικό δείπνο συγγνώμης. Όταν έκλεισα το τηλέφωνο, ο Μάρκος με κοιτούσε, με τα χέρια σταυρωμένα. Είχε ακούσει τη δική μου πλευρά της συνομιλίας. «Δεν πας στα αλήθεια, έτσι δεν είναι?» «Πάω». «Σοφία είναι παγίδα», είπε, η φωνή του σταθερή. Πήγε από το να απαιτεί το μισό σπίτι σε μια δακρύβρεχτη συγγνώμη σε λιγότερο από μια εβδομάδα. Κανείς δεν αλλάζει τόσο γρήγορα. Εκείνη και εκείνο το φίδιο Άρης σχεδιάζουν κάτι. «Το ξέρω», είπα, συναντώντας το ανήσυχο βλέμμα του. «Έχεις δίκιο, είναι παγίδα, γι' αυτό πρέπει να πάω. Κουράστηκα να κρύβομαι, Μάρκο. Κουράστηκα να την αφήνω να ελέγχει την αφήγηση. Θα μπω στην παγίδα της με τα μάτια ορθάνυχτα». Μελέτησε το πρόσωπό μου για μια μακρά στιγμή, βλέποντας εκεί μια αποφασιστικότητα που δεν υπήρχε πριν από 2 εβδομάδες. Τελικά έγνεψε αργά. «Εντάξει», είπε, «αλλά θα είμαστε έξυπνοι γι' αυτό». Το υπόλοιπο της εβδομάδας, μια παράξενη αίσθηση ηρεμίας με κατέλαβε. Ήταν η ηρεμία ενός στρατιώτη που προετοιμάζεται για μια μάχη που ξέρει ότι έρχεται. Το βράδυ της Παρασκευής ετοιμάστηκα με σκόπιμη φροντίδα.
Επέλεξα ένα απλό, κομψό, σκούρο μπλε φόρεμα. Ήταν επαγγελματικό, σοβαρό. Αυτό δεν ήταν μια κοινωνική επίσκεψη. Ήταν μια επαγγελματική συνάντηση, μια εχθρική διαπραγμάτευση. Στη συνέχεια πήγα στη κοσμηματοθήκη μου, παρέκαμψα τα συνηθισμένα μου απλά σκουλαρίκια και πήγα κατευθείαν στο βελούδινο κουτί στο πίσω μέρος. Μέσα βρισκόταν το αγαπημένο κολλιέ της μητέρας μου, μια μοναδική, ταπεινή πέρλα σε μια λεπτή ασημένια αλυσίδα. Δεν ήταν πολύτιμο από άποψη χρημάτων, αλλά ήταν ανεκτήμητο για μένα. Έκλεισα το κούμπομα γύρω από τον λαιμό μου. Η πέρλα ήταν δροσερή στο δέρμα μου. Δεν ήταν απλώς ένα κόσμημα, ήταν η πανοπλία μου. Ήταν μια υπενθύμηση για το ποιον και το τι πάλευα. Όταν έφτασα στο steakhouse, οι υποψίες μου επιβεβαιώθηκαν αμέσως. Το μέρος ήταν ακόμα πιο επίσημο και επιβλητικό από ό,τι είχα φανταστεί. Ο Μέτρ με οδήγησε προς έναν απομονωμένο καναπέ στο πίσω μέρος και εκεί, καθισμένοι κάτω από τον χαμηλό φωτισμό, ήταν η Χλόη και ο Άρης. Τόσα για το μόνο εμείς τα κορίτσια. Η αδερφή μου φορούσε μια κρέμ με ταξωτή μπλούζα, μοιάζοντας απόλυτα με το εκλεπτισμένο θύμα. Ο Άρης φορούσε ένα κοστούμι στα μέτρα του, με μια αυτάρεσκη, ικανοποιημένη έκφραση στο πρόσωπό του. Αλλά δεν ήταν μόνοι. Στο τραπέζι ακριβώς δίπλα τους κάθονταν δύο άλλοι άντρες με κοστούμια, που προσποιούνταν ότι ήταν βαθιά σε συζήτηση, αλλά συνέχιζαν να ρίχνουν ματιές προς το μέρος μας. Δικηγόροι. Είχαν φέρει δικηγόρους σε ένα δείπνο συγγνώμης. Η καρδιά μου δεν βυθίστηκε. Έκανε το αντίθετο. Σταθεροποιήθηκε, στέρεη και ακλόνητη στο στήθος μου. Οποιαδήποτε εναπομείνασα ελπίδα που μπορεί να είχα για την αδερφή μου, είχε χαθεί. Και μαζί της όλος ο πόνος. Το μόνο που απέμεινε ήταν μια ψυχρή, σκληρή αποφασιστικότητα. Η Χλόη σηκώθηκε και μου έδωσε μια αμήχανη, εύθραυστη αγκαλιά. «Σοφία, ήρθες. Χαίρομαι τόσο πολύ». «Είπες ότι θα ήμασταν μόνο εμείς», δήλωσα, κοιτάζοντας με νόημα τον Άρη. «Ο Άρης επέμεινε να έρθει», είπε με ένα μικρό γέλιο που δεν έφτασε στα μάτια της. «Ήθελε να ζητήσει συγγνώμη και αυτοπροσώπως. Είμαστε ομάδα, ξέρεις». Κάθισα, τοποθετώντας προσεκτικά την τσάντα μου στο κάθισμα δίπλα μου. Κοίταξα τους δικηγόρους και μετά πάλι την αδερφή μου. Η παγίδα είχε στηθεί. Ο αέρας βούιζε από ανίποτες προθέσεις. Και εγώ, για πρώτη φορά στη ζωή μου, ήμουν έτοιμη να δω την αδερφή μου να την πατάει. Τα πρώτα λεπτά του δείπνου ήταν ένα masterclass στη χειραγώγηση. Η Χλόη και ο Άρης συμπεριφέρονταν σαν η τελευταία μας συνάντηση να μην είχε συμβεί ποτέ. Ήταν γοητευτικοί, ρωτώντας για τον Μάρκο, για τη δουλειά μου. Κάθε ερώτηση ήταν σχεδιασμένη για να ακούγεται σαν γνήσιο ενδιαφέρον, αλλά μπορούσα να νιώσω τον ψυχρό υπολογισμό πίσω από τα χαμόγελά τους. Προσπαθούσαν να χτίσουν μια ψεύτικη γέφυρα ομαλότητας πριν περάσουν ένα τάγκ από πάνω της. Έπαιξα μαζί τους, κρατώντας τις απαντήσεις μου σύντομες και τον τόνο μου ουδέτερο. «Χαίρομαι τόσο πολύ που το κάνουμε αυτό», είπε η Χλόη, απλώνοντας το χέρι της πάνω από το τραπέζι για να χτυπήσει το δικό μου. Το άγγιγμά της ήταν ψυχρό. «Θέλω πραγματικά να επιστρέψουμε στο πώς ήμασταν παλιά». Ο Άρης έγνεψε με σοβαρή συμφωνία. «Η οικογένεια είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Είμαστε έτοιμοι να αφήσουμε πίσω μας όλη αυτή τη δυσάρεστη κατάσταση». Ο σερβιτόρος ήρθε και πήρε την παραγγελία μας. Μόλις έφυγε, ο Άρης καθάρισε το λαιμό του. Η παράσταση είχε τελειώσει. «Σοφία», άρχισε, η φωνή του να παίρνει έναν πατρικό τόνο που μου έτριζε τα δόντια. «Ξέρουμε ότι ήσουν υπό μεγάλο άγχος και νομίζουμε ότι βρήκαμε έναν τρόπο να σου αφαιρέσουμε ένα μεγάλο βάρος από τους ώμους». Έφτασε στον δερμάτινο χαρτοφύλακά του και έβγαλε έναν χοντρό φάκελο, γλιστρώντας τον πάνω από το γυαλισμένο τραπέζι. Σταμάτησε ακριβώς μπροστά από το ποτήρι του νερού μου. «Τι είναι αυτό?» ρώτησα, αν και ήξερα ήδη. «Είναι μία λύση», είπε η Χλόη, η φωνή της να ξεχυλίζει από ψεύτικη ειλικρίνεια. «Κάτι που λειτουργεί για όλους».
Τα χέρια μου ήταν εκπληκτικά σταθερά καθώς πήρα τον φάκελο και έβγαλα τα έγγραφα. Η πρώτη σελίδα ήταν πυκνή με νομικισμούς, αλλά μερικές λέξεις ξεχώριζαν με έντονα γράμματα, μεταβίβαση τίτλου ιδιοκτήσιας. Εκχωρητής Σοφία Μάρκου. Εκδοχής Χλόη Μάρκου και Άρης Πετρίδης. Ένιωσα ένα ψυχρό κύμα να με διαπερνά, αλλά δεν ήταν σοκ, ήταν επιβεβαίωση. «Ο δικηγόρος μας το συνέταξε», εξήγησε. «Είναι απλό. Υπογράφεις και η ιδιοκτησία του σπιτιού μεταβιβάζεται σε εμάς. Εμείς θα αναλάβουμε την πώληση, όλα τα μπερδεμένα. Δεν χρειάζεται να ανησυχείς για τίποτα. Μόλις πουληθεί θα σου μεταφέρουμε το μισό σου. Βλέπεις, είναι μια κατάσταση όπου όλοι κερδίζουν. Έφερες νομικά έγγραφα σε αυτό που αποκάλεσες δείπνο συγγνώμης», είπα, η φωνή μου επικίνδυνα ήσυχη. «Σκέψου το σαν ένα πρόωρο δώρο γενεθλίων στον εαυτό σου», είπε η Χλόη, το χαμόγελό της να πλαταίνει. Τα γενέθλιά μου ήταν σε 3 εβδομάδες, ένα γεγονός που πιθανότατα θυμήθηκε μόνο ως εργαλείο σκληρότητας. Ένα δώρο ελευθερίας. Ελευθερία από εκείνο το σκονισμένο παλιό σπίτι και όλες τις θλιβερές αναμνήσεις. Προσπαθούσε να σβήσει τη μητέρα μας, να μετατρέψει το σπίτι μας σε ένα βάρος που θα έπρεπε να είμαι ευγνώμων που απορρίπτω. Ήταν ακριβώς εκείνη τη στιγμή που μία σκιά έπεσε πάνω από το τραπέζι μας. Διακόπτω κάτι. Σήκωσα το βλέμμα μου για να δω το Μάρκο να στέκεται εκεί. Δεν χαμογελούσε. Τα μάτια του ήταν καρφωμένα στα έγγραφα στο χέρι μου και μετά στο αυτάρεσκο πρόσωπο του Άρη. Το σαγόνι της Χλόης έπεσε. Η έκφραση του Άρη σκλήρινε. Δεν το είχαν σχεδιάσει αυτό. «Μάρκο», τράβλησε η Χλόη. «Τι κάνεις εδώ?» «Η Σοφία ανέφερε ότι θα δειπνούσε μαζί σας», είπε, η φωνή του ήρεμη. «Αποφάσισα να έρθω για επιδόρπιο». Τράβηξε μια καρέκλα και κάθισε δίπλα μου, τοποθετώντας ένα προστατευτικό χέρι στην πλάτη μου. Κοίταξε τον Άρη. Μόλις εξηγούσες τη λύση σου, ο Άρης φούσκωσε το στήθος του. «Αυτό είναι ένα ιδιωτικό οικογενειακό ζήτημα, Μάρκο». «Έπαψε να είναι ιδιωτικό όταν φέρατε δικηγόρους και νομικά έγγραφα», είπε ο Μάρκος ομαλά. Έφτασε στην τσέπη του παλτού του και έβγαλε ένα μικρό μαύρο ψηφιακό ηχογραφητή. Το τοποθέτησε σκόπιμα στο κέντρο του τραπεζιού, δίπλα στο καλάθι με το ψωμί. Πάτησε ένα κουμπί. Ένα μικροσκοπικό κόκκινο φως άρχισε να αναβοσβήνει, σταθερά, σιωπηλά. «Συνέχισε», είπε ο Μάρκος, η φωνή του επίπεδη. «Ας βεβαιωθούμε ότι θυμόμαστε κάθε λέξη αυτού του οικογενειακού ζητήματος». Η εμφάνιση αυτού του μικρού, κόκκινου φωτός που αναβόσβηνε άλλαξε τα πάντα. Η αρπακτική αυτοπεποίθηση που είχε γεμίσει τον καναπέ μας απορροφήθηκε αμέσως. Ο Άρης κοιτούσε το ηχογραφητή σαν να ήταν ένα δηλητηριώδες φίδι. Το προσεκτικά κατασκευασμένο χαμόγελο της Χλόης δεν ράγισε απλώς, θρηματίστηκε. «Τι είναι αυτό?» απέτησε, η φωνή της να ανεβαίνει σε πανικό. «Δεν μπορείς να μας ηχογραφείς». Οι 2 δικηγόροι στο διπλανό τραπέζι που προσποιούνταν την άγνοια πάγωσαν τώρα εντελώς, τα μάτια τους να πηγαινοέρχονται από το ηχογραφητή στον Άρη, οι εκφράσεις τους να αλλάζουν από επαγγελματική αδιαφορία σε ορατό συναγερμό. Ήταν μάρτυρες μιας παγίδας που μόλις είχε γυρίσει μπούμεραγκ θεαματικά. «Στην πραγματικότητα», απάντησε ο Μάρκος, η φωνή του η επιτομή της ηρεμίας, «μπορώ. Η Ελλάδα είναι χώρα συνένεσης ενός μέρους. Ως μέρος αυτής της συνομιλίας μπορώ νόμιμα να την ηχογραφήσω. Και δεδομένου ότι παρουσιάσατε στη γυναίκα μου νομικά έγγραφα σε μια σαφή προσπάθεια να την εξαναγκάσετε να υπογράψει την παραχώρηση της περιουσίας της, νομίζω ότι είναι πολύ καλή ιδέα να έχουμε ένα αρχείο». Η μάσκα γλυκύτητας και θλίψης της Χλόης αποσυντέθηκε, αποκαλύπτοντας την ομή άσχημη οργή από κάτω. «Σβήσε το, Μάρκο», σφύριξε. «Αυτό είναι παρενόχληση». Ο Άρης, ανακάμπτοντας, δοκίμασε μια διαφορετική τακτική. «Τώρα ας είμαστε όλοι λογικοί. Δεν υπάρχει λόγος για αυτό το δράμα». «Έτσι το λες αυτό?» ρώτησα, η φωνή μου πιο δυνατή από ό,τι περίμενα. Πιο ψυχρή.
Χτύπησα το δάχτυλό μου στα νομικά έγγραφα. «Να με στείνετε με δικηγόρους και συμβόλαια. Αυτή είναι η ιδέα σας για το δίκαιο». «Είναι παραπάνω από δίκαιο», ξέσπασε η Χλόη, κάθε προσποίηση συγγνώμης χαμένη. «Εσύ πήρες στο σπίτι και εγώ τίποτα. Ήμουν κι εγώ κόρη της μαμάς. Δικαιούμαι την κληρονομιά μου». «Η μαμά σου έδωσε την κληρονομιά σου», είπα, η φωνή μου σαν πάγος. «Σου έδωσε το μισό της ασφάλειας ζωής. Και πριν από αυτό σου έδωσε μία πανεπιστημιακή εκπαίδευση που δεν μπορούσε να αντέξει, συνυπέγραψε για το αυτοκίνητό σου και πλήρωσε το ενοίκιό σου για 1 χρόνο. Η δική μου κληρονομιά ήταν ένα σπίτι που κέρδισα, φροντίζοντάς την, ενώ εσύ ζούσες τη ζωή σου. Αυτό», είπα, δείχνοντας ανάμεσα σε εκείνη και τον Άρη, «δεν αφορά τη δικαιοσύνη, αφορά την απληστία». Τότε ήταν που την είδα πραγματικά. Ήταν μια στιγμή οδυνηρής, απελευθερωτικής διάβγειας. Κοιτούσα ένα άτομο που πίστευε, με όλο της το είναι, ότι δικαιούταν το σπίτι μου, την ηρεμία μου και την κληρονομιά της μητέρας μου. Δεν ένιωθε καμία ντροπή, μόνο θυμό που την είχαν πιάσει. Εκείνη τη στιγμή, τα τελευταία απομεινάρια της θλίψης μου για την αδερφή που είχα χάσει, κάηκαν. Δεν μπορείς να πενθείς για κάποιον που δεν υπήρξε ποτέ πραγματικά. Ο Μάρκος πήρε το ηχογραφητή. «Νομίζω ότι έχουμε όλα όσα χρειαζόμαστε». Σηκώθηκε και σηκώθηκα μαζί του. Δεν είχαμε αγγίξει το φαγητό μας. Άφησα τα νομικά έγγραφα στο τραπέζι, ένα μνημείο του αποτυχημένου τους πραξικοπήματος. «Σοφία, μην τολμήσεις να φύγεις». Η φωνή της Χλόης ήταν μια καταιγίδα απόγνωσης. «Δεν τελειώσαμε εδώ». Την κοίταξα κάτω για μια τελευταία φορά, την ξένη που καθόταν στον ακριβό καναπέ. «Α, ναι, τελειώσαμε», είπα, η φωνή μου απαλή αλλά τελεσίδικη. «Τελειώσαμε για πάντα». Ο Μάρκος έβαλε το χέρι του γύρω από τον ώμο μου και φύγαμε. Δεν κοιτάξαμε πίσω. Καθώς βγήκαμε στον δροσερό νυχτερινό αέρα, έβαλα το χέρι μου στην τσάντα μου και έψαξα για τα κλειδιά μου. Το χέρι μου άγγιξε τον μικρό, σκληρό ψηφιακό ηχογραφητή. Δεν ήταν πλέον απλώς μια συσκευή, ήταν μια ήσυχη υπόσχεση της αλήθειας. Ήμασταν ήρεμοι. Είχαμε τον έλεγχο. Ήμασταν νικητές. Οι 2 εβδομάδες που ακολούθησαν ήταν απόκοσμα ήσυχες. Ήξερα ότι δεν είχε τελειώσει. Άνθρωποι σαν αυτούς δεν τα παρατάνε απλώς, ανασυντάσσονται και ψάχνουν για μια νέα αγωνία επίθεσης. Πέρασα αυτές τις 2 εβδομάδες σε ύψιστη επιφυλακή, περιμένοντας να σκάσει η βόμβα. Ο Μάρκος και εγώ ακούσαμε την ηχογράφηση μερικές φορές. Ήταν ακόμα πιο ενοχοποιητική από ό,τι θυμόμουνα. Ήταν η ασφαλιστήρια μου, ένα όπλο που ήλπιζα ότι δεν θα χρειαζόταν ποτέ να χρησιμοποιήσω. Τότε, ένα Σάββατο απόγευμα, καθώς χάζευα σε μια τοπική σελίδα της κοινότητας στα social media, είδα μια ανάρτηση, μια φωτογραφία της Χλόης και του Άρη να χαμογελούν λαμπερά κάτω από ένα πανό που έγραφε «Ελάτε να γιορτάσουμε μαζί μας τον αραβώνα της Χλόης Μάρκου και του Άρη Πετρίδη». Το πάρτι ήταν εκείνο ακριβώς το βράδυ στην αίθουσα εκδηλώσεων της κοινότητας. Η ανάρτηση ήταν πλημμυρισμένη από χαρούμενα σχόλια από γείτονες και τοπικούς επιχειρηματίες. Ανθρώπους που ήξεραν τη μητέρα μου για χρόνια. Ανθρώπους που νόμιζαν ότι η Χλόη ήταν μία αφοσιωμένη κόρη. Βλέποντάς τους να γιορτάζουν τόσο δημόσια το μέλλον τους, ενώ στέκονταν στα ερείπια της προσπάθειάς τους να καταστρέψουν το δικό μου, άναψε μια φωτιά μέσα μου. «Κάνουν πάρτι αραβώνων», είπα στο Μάρκο, δείχνοντάς του το τηλέφωνο. Ένα σκληρό βλέμμα πέρασε από το πρόσωπό του. «Φυσικά και κάνουν. Δημιουργούν μια αφήγηση. Θέλουν όλοι να τους βλέπουν ως το ευτυχισμένο, επιτυχημένο ζευγάρι, ώστε αν ποτέ έλεγες κάτι, να φαινόσουν εσύ η πικραμένη, ζηλιάρα αδερφή. Το κάνουν στην αίθουσα εκδηλώσεων της κοινότητας», είπα, μια σκέψη να αρχίζει να σχηματίζεται. Εκεί που η μαμά έκανε εθελοντισμό. Εκεί που έκαναν την τελετή στη μνήμη της. Η ασέβεια ήταν συγκλονιστική. «Τι σκέφτεσαι, Σοφία?»
ρώτησε ο Μάρκος, βλέποντας την αλλαγή στην έκφρασή μου. «Σκέφτομαι ότι κουράστηκα να τους αφήνω να λένε την ιστορία τους», είπα, η φωνή μου χαμηλή. «Είναι καιρός όλοι να ακούσουν την αλήθεια». Εκείνο το βράδυ δεν ντύθηκα επίσημα. Φόρεσα ένα απλό σκούρο τζιν και το μαύρο πουλόβερ που είχα φορέσει σε εκείνο το πρώτο απέσιο γεύμα. Δεν ήμουνα καλεσμένη, ήμουν αγγελιοφόρος. Έβαλα το ψηφιακό ηχογραφητή στην τσέπη μου και οδήγησα προς την αίθουσα εκδηλώσεων. Το πάρκινγκ ήταν γεμάτο. Μέσα από τα μεγάλα παράθυρα μπορούσα να δω φωτάκια και δεκάδες ανθρώπους να γελάνε και να πίνουν σαμπάνια. Το στομάχι μου σφίχτηκε, αλλά πήρα μια βαθιά ανάσα και μπήκα μέσα. Η αίθουσα βούιζε από μουσική και συζητήσεις. Στο κέντρο όλων ήταν η Χλόη, λαμπερή, μέσα σε ένα κοντό λευκό φόρεμα. Ο Άρης στεκόταν δίπλα της, το χέρι του κτητικά γύρω από τη μέση της. Έμοιαζαν τέλειοι, άθικτοι. Μερικοί άνθρωποι με αναγνώρισαν, ρίχνοντάς μου έκπληκτες ματιές. Η Χλόη με είδε τότε. Το χαμόγελό της πάγωσε για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου, μια σπίθα πανικού στα μάτια της, πριν γρήγορα συνέλθει. Ακριβώς τότε, ο πατέρας του Άρη, ένας πλούσιος άντρας με αέρα σπουδαιότητας, ανέβηκε στη μικρή σκηνή. «Αν μπορούσα να έχω την προσοχή όλων», βροντοφώναξε. Η αίθουσα ησύχασε. Έδωσε μία πληθωρική ομιλία για τον υπέροχο γιο του και την όμορφη μέλουσα νύφη του. Όταν τελείωσε είπε «Τώρα θα ήθελε κανείς άλλος να πει λίγα λόγια για να γιορτάσει το ευτυχισμένο ζευγάρι». Αυτή ήταν η ευκαιρία μου. Πριν προλάβει κανείς άλλος να κινηθεί, περπατούσα προς τη σκηνή. Ένας ψίθυρος πέρασε μέσα από το πλήθος. Μπορούσα να νιώσω κάθε βλέμμα πάνω μου. Το πρόσωπο της Χλόης είχε χλωμιάσει. Ανέβηκα στην πλατφόρμα και πήρα το μικρόφωνο. Η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά, αλλά το χέρι μου ήταν σταθερό. Κοίταξα έξω στη θάλασσα των οικείων προσώπων, φίλοι της μητέρας μου, οι παλιοί μου δάσκαλοι, άνθρωποι που μας είχαν δει να μεγαλώνουμε. «Γεια σας σε όλους», είπα, η φωνή μου καθαρή και ενισχυμένη. «Για όσους από εσάς δεν με ξέρετε, είμαι η Σοφία, η αδερφή της Χλόης». Έκανα μια παύση. «Δεν επρόκειτο να πω τίποτα απόψε, αλλά είστε όλοι εδώ για να γιορτάσετε μια ένωση. Και πιστεύω ότι αξίζετε να ακούσετε την αλήθεια για το θεμέλιο πάνω στο οποίο χτίζετε». Έβγαλα το ηχογραφητή από την τσέπη μου. Το σήκωσα μέχρι το μικρόφωνο και πάτησα το play. Η σιωπή ήταν απόλυτη. Τότε η ηχογραφημένη φωνή της Χλόης γέμισε την αίθουσα, κοφτερή και απαιτητική. «Απλά υπέγραψε τα χαρτιά, Σοφία. Είναι το μόνο δίκαιο». Μετά η φωνή του Άρη, απαλή και συγκαταβατική. «Σκέψου το, Σοφία. Η μαμά σου θα ήθελε η Χλόη να είναι ευτυχισμένη». Ένα συλλογικό ξάφνιασμα σάρωσε το πλήθος. Οι άνθρωποι γύρισαν να κοιτάξουν τη Χλόη και τον Άρη, των οποίων τα πρόσωπα είχαν συντριβεί από τον τρόμο. Μετά η δική μου ηχογραφημένη φωνή, ήσυχη και τρεμάμενη. «Δεν έχεις κανένα δικαίωμα να μου λες τι θα ήθελε η μητέρα μου». Και τέλος, η φωνή της Χλόης ξανά να ουρλιάζει από οργή. «Σβήσε το! Αυτό είναι παρενόχληση! Εσύ πήρες το σπίτι και εγώ τίποτα!» Πάτησα stop. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν πιο βαριά και πιο βαθιά από πριν, γεμάτη κρίση και σοκ. Τότε ξέσπασε το χάος, όχι φωνές, αλλά το ήσυχο, καταστροφικό χάος μιας κοινωνικής κατάρρευσης. Ξέσπασαν ψίθυροι παντού. Οι γονείς του Άρη έμοιαζαν εντελώς ταπεινωμένοι. Οι άνθρωποι άρχισαν να απομακρύνονται από το ευτυχισμένο ζευγάρι, γυρίζοντας τους την πλάτη. Μερικοί απλώς πήραν τα παλτά τους και έφυγαν. Το πάρτι είχε τελειώσει. Η αλήθεια είχε βγει. Και η Χλόη και ο Άρης στέκονταν μόνοι στο κέντρο της αίθουσας. Η τέλεια εικόνα τους θρηματισμένη σε 1.000.000 κομμάτια. Οι συνέπειες ήταν άμεσες και βάναυσες. Τις επόμενες μέρες, ο τοπικός ανθοπόλης που είχε προσφερθεί να παρέχει τα λουλούδια για τον γάμο, απέσυρε δημόσια τη χορηγία του, δηλώνοντας ότι συνεργάζεται μόνο με άτομα που ενσαρκώνουν την ακεραιότητα.
Το catering ακολούθησε. Το πιο σημαντικό χτύπημα ήρθε από τους γονείς του Άρη. Ταπεινωμένοι από τη δημόσια ντροπή, τους έκοψαν. Τα χρήματα από το καταπίστευμα για τα οποία ο Άρης πάντα καφιόταν ήταν ξαφνικά απρόσιτα. Χωρίς το ατελείωτο ποτάμι χρημάτων και κοινωνικής έγκρισης, η τέλεια σχέση τους κατέρευσε γρήγορα. Περίπου ένα μήνα αργότερα, άκουσα ότι ο γάμος ακυρώθηκε. Ο Άρης φέρεται να κατηγόρησε τη Χλόη για όλο το φιάσκο, αποκαλώντας την άπλιστη και ανόητη. Χωρίς την υποτιθέμενη κληρονομιά της ή την κοινωνική της θέση, δεν είχε πλέον καμία αξία για αυτόν. Έχει φύγει και εκείνη έχει μείνει με τα συντρίμμια. Ένα βράδυ το τηλέφωνο μου χτύπησε. Ήταν άγνωστος αριθμός. «Παρακαλώ». Ένας πνιχτός λιγμώδης ήχος ήρθε από την άλλη άκρη. Ήταν η Χλόη. «Σοφία», έκλαιγε, «πρέπει να με βοηθήσεις». Στεκόμουνα στην ήσυχη κουζίνα μου, ακούγοντας την απόγνωσή της. «Τι θέλεις, Χλόη?» «Κατέστρεψες τη ζωή μου», με κατηγόρησε. «Όλα χάθηκαν. Ο Άρης με άφησε. Κανείς στην πόλη δεν με κοιτάζει καν. Η καριέρα μου τελείωσε. Είναι όλα δικό σου φταίξιμο». Δεν αντέδρασα. Απλώς άκουγα. «Σε παρακαλώ», παρακάλεσε, η φωνή της να πέφτει σε έναν απελπισμένο ψίθυρο. «Πρέπει να το διορθώσεις αυτό. Πες σε όλους ότι ήταν μία παρεξήγηση. Πες τους ότι η ηχογράφηση ήταν ψεύτικη. Είσαι η μόνη που μπορεί να το διορθώσει αυτό». Και να το. Ακόμα και στον Αδύρ πίστευε ότι ήμουν υπεύθυνη για την ευτυχία της. Ότι ήταν δική μου δουλειά να καθαρίσω το χάος της. Δεν είχε μάθει τίποτα. Λυπόταν μόνο για τις συνέπειες. Πήρα μια βαθιά ανάσα. Το βάρος μιας ολόκληρης ζωής από τις προσδοκίες της σηκώθηκε από τους ώμους μου. «Όχι, Χλόη», είπα, η φωνή μου ήρεμη και τελεσίδικη. «Δεν θα το διορθώσω αυτό. Δεν το έσπασα εγώ. Δεν κατέστρεψα τη ζωή σου. Απλώς σου κράτησα έναν καθρέφτη. Ό,τι συνέβη μετά από αυτό ήσουν εσύ. Τα λόγια σου, η πράξη σου. Εσύ το έσπασες. Εσύ θα το φτιάξεις». Την άκουσα να παίρνει μία απότομη ανάσα για να διαφωνήσει, αλλά δεν περίμενα. «Αντίο, Χλόη», έκλεισα το τηλέφωνο. Η σύνδεση είχε κοπεί και ένιωσα ελαφρύτερη από ό,τι εδώ και δεκαετίες. Ο πόλεμος είχε επιτέλους τελειώσει. Πέρασαν μήνες. Το δράμα ξεθόριασε από τα κουτσομπολιά της πόλης. Η ζωή μου βρήκε ένα νέο ρυθμό ειρήνης. Το σπίτι, κάποτε πεδίο μάχης, έγινε το καταφύγιό μου. Ο Μάρκος και εγώ βάψαμε τους τοίχους, φυτέψαμε έναν κήπο και το κάναμε δικό μας. Δεν ήταν πλέον απλώς το σπίτι της μητέρας μου. Ήταν το σπίτι μου. Σπάνια άκουγα νέα για τη Χλόη. Είχε μετακομίσει σε άλλη πόλη. Ένα φάντασμα από μία περασμένη ζωή. Ένα ανοιξιάτικο απόγευμα καθόμουνα στην παλιά πολυθρόνα της μητέρας μου. Τώρα με νέα ταπετσαρία, κοιτάζοντας έξω στον κήπο, όπου νέα λουλούδια φύτρωναν μέσα από το χώμα. Για τόσα πολλά χρόνια αυτό το σπίτι ήταν ένας τόπος ανησυχίας και θλίψης. Μετά ένα σύμβολο απληστίας και προδοσίας. Αλλά τώρα ήταν απλώς σπίτι. Ένας τόπος ασφάλειας, ειρήνης και νέων ξεκινημάτων. Ένιωθα την παρουσία της μητέρας μου όχι ως απουσία, αλλά ως μια ζεστή, αγαπημένη ανάμνηση, υφασμένη στον ιστό του σπιτιού. Ήξερα, με μια βεβαιότητα που εγκαταστάθηκε βαθιά στα κόκαλά μου, ότι θα ήταν περήφανη. Όχι μόνο επειδή είχα σώσει το σπίτι της, αλλά επειδή είχα επιτέλους σώσει τον εαυτό μου. Μερικές φορές, η πιο δύσκολη απώλεια δεν είναι να χάσεις ένα μέλος της οικογένειας από τον θάνατο. Είναι να το χάσεις από αυτό που έχει γίνει και να αποδεχτείς ότι η αγάπη που είχατε δεν μπορεί να επιβιώσει χωρίς ένα θεμέλιο σεβασμού. Έχασα μία αδερφή, αλλά βρήκα τον εαυτό μου. Έμαθα ότι η δική μου ειρήνη, η δική μου ευημερία δεν ήταν μία εγωιστική επιθυμία, αλλά μία απαραίτητη κληρονομιά. Ήταν το ένα πράγμα που κανείς δεν θα μπορούσε ποτέ να προσπαθήσει να μου πάρει ξανά. Αν χρειάστηκε ποτέ να κρατήσετε τη στάση σας ενάντια στη χειραγώγηση ή να παλέψετε για αυτό που ξέρετε ότι είναι σωστό, κάντε like και εγγραφείτε, γιατί η προστασία της ειρήνης σας είναι η μόνη κληρονομιά που έχει πραγματικά σημασία.
Τελωστής ιστορία.